Εδώ είμαστε λοιπόν και για την αθλητική μας ενότητα και έχουμε και εκλεκτούς καλεσμένους. Ο Γιώργος Μημίκος είναι μαζί μας. Καλησπέρα, Γιώργο. Καλησπέρα, Νικολέτα. Βεβαίως ήταν μια δύσκολη Κυριακή, μπορώ να πω, γενικότερα για τον ελληνικό αθλητισμό. Ναι, θα δούμε στο τέλος ένα βίντεο, δυστυχώς, από αυτά που έγιναν βέβαια στο Ολυμπιακό Στάδιο. Δυστυχώς δεν μπορούμε να μην τα δούμε όλα αυτά. Έτσι. Αλλά εμείς εδώ στο Ηράκλειο, πραγματικά έχουμε στα γήπεδα του Ηρακλείου ποδοσφαιρικό πολιτισμό. Και χθες το σημαντικό ήταν πως ήρθε και η νίκη πολυπόθητη για τον Όφη. Mm-hmm. Γι' αυτό το λόγο και σήμερα θα έχουμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε με ένα ποδοσφαιριστή της ομάδας, με μεγάλη μας χαρά, και μια ομάδα που χθες πρέπει να τονίσουμε ότι όχι μόνο πήρε το αποτέλεσμα που ήθελε, αλλά έπαιξε και καλό ποδόσφαιρο. Οπότε υπάρχουν δικαιολογημένα χαμόγελα. Να πάμε να υποδεχτούμε τον καλεσμένο μας. Έχουμε μαζί μας απόψε τον Christopher Brown. Welcome, καλώς όρισες. Και βεβαίως θα μας βοηθήσει η Ειρήνη Κουμαριανού για την συνέντευξη αυτή, να την ευχαριστήσουμε ιδιαιτέρως, όπως και την ΠΑΕ Όφη. Το πρώτο πράγμα που μας πάει στο μυαλό είναι να πούμε δύο λέξεις στον Christopher. Επιτέλους, νίκη. Finally a win. Yes, it was very important after a long period of only draws. I think it was good that we won this game. Ήταν πολύ καλή νίκη μετά από πολύ καιρό που είχαμε να νικήσουμε. Και νιώθουν καλά που επιτέλους μπορούσαν να έχουν αυτή τη νίκη. Έχει αλλάξει το κλίμα στο εσωτερικό της ομάδας με αυτή τη νίκη. How does it feel like psychologically? Has it changed at all after the game? I think it was very good. It was very important because if you see the next games we are facing, this will give us a boost for sure. So it was too important to win yesterday. Ήταν σημαντικό να κερδίσουμε, ήταν κάτι που το χρειαζόμασταν πολύ καιρό και ειδικά με τους αγώνες που μας έχουν απομείνει ήταν κάτι που και ψυχολογικά χρειαζόμασταν και έχει αλλάξει η ψυχολογία τους, εννοείται. Και πραγματικά φάνηκε η αποφασιστικότητα, όχι απλά από το πρώτο λεπτό, από το πρώτο δευτερόλεπτο στο χθεσινό παιχνίδι, με τον τρόπο που μπήκαν στο γήπεδο. You guys looked very determined from the minute, the second you walked in to the field yesterday, that you were ready to win. Yes, for sure. I think we are always ready to win, but yeah, we was unlucky the last games. And yesterday, I think we're always looking ready and we always want to win, and yesterday was the time to win. Πάντα είναι έτοιμοι να κερδίσουν, πάντα μπαίνουν αποφασισμένοι να κερδίσουν. Απλά συμβαίνουν διάφορα πράγματα, αλλά εχθές ήταν η ώρα μας να κερδίσουμε. Και ο Christopher Brown, όπως και οι συμπαίχτες του, το περίμεναν πολύ, αλλά σίγουρα καταλαβαίνουμε ότι δεν είχαν το περιθώριο να πανηγυρίσουν παραπάνω από ότι μερικά λεπτά μετά τη λήξη του αγώνα. Αμέσως πάει το μυαλό στο επόμενο. Definitely you wanted to win, but you didn't get the chance to get too excited because your head is going straight to the next game and that's where your focus is going to be, right? It's true, yeah. It's like, okay, now yesterday we won. It's good, we're happy, but our focus is on the next game, next 2 weeks, so, yeah. Αυτό που είπατε, κερδίσαμε, ήταν ένα παιχνίδι. Ναι, το είχαμε ανάγκη, αλλά το focus μας κατευθείαν πηγαίνει στον επόμενο match. Πώς βλέπει τον κόσμο του Όφη, έναν κόσμο ο οποίος εκδηλώνεται έντονα και στην ήττα, αλλά και στην νίκη, και αν αυτό είναι παραπάνω βάρος σε κάθε αγώνα, είτε πηγαίνουν καλά τα πράγματα, είτε πηγαίνουν άσχημα. How do you see the people, the fans of Offi, especially, you know, during the wins, during the losses, because some should affect you, right? How do you see them? I think the fans, they are very, they are emotional. In a positive way and sometimes also in a negative way, but we only talk about the things that are good. I think that the fans, they are unbelievable. They are giving us power. They are from the minute first to the last minute, they are trying to push us. I never saw something like this. I was playing in Germany and Holland, but this is something different. This is something else, and it's good. Like, it's okay. Δεν έχει δει ξαναδεί οπαδούς σαν του Όφη. Η ενέργειά τους είναι αυτή που χρειάζονται και είναι αυτή που τους δίνουν τη δύναμη να προχωράνε. Στεναχωριέται όταν δεν μπορούν να κερδίσουν, γιατί το νιώθουν από τον κόσμο, αλλά το πιο σημαντικό είναι να έχουμε θετική ενέργεια και να είναι οι οπαδοί μαζί μας. Η αλήθεια είναι πως κάποια παιχνίδια που δεν ήρθαν τα επιθυμητά αποτελέσματα, ο κόσμος έδειξε
Γιατί θα συμφωνήσω απόλυτα και με αυτό που είπε πριν η Νικολέτα. Έδειξε ο κόσμος τη δυσαρέσκειά του. Αυτή την κριτική, με τον τρόπο που την έκανε ο κόσμος, την είδαν οι ποδοσφαιριστές όπως έπρεπε, τους βγήκε σε αντίδραση μέσα στο γήπεδο και μόνο. When there's not a good match and then it doesn't end well, you see how they react. And how does that make you feel? It has it affect you and your rest of the teammates? I think like, okay, if you lose, everybody is disappointed. What the fans are doing, these are things that the fans are doing. It's not in our hand, in our control. So if they're angry, they have to be angry. But yeah, for sure, it's for us also not good if we are seeing that they're angry at us. But this is football. It's emotion. Today they're angry, and then yesterday they was happy. So it's like this. Ότι όλα έχουν να κάνουν με το πώς νιώθουν εκείνη τη στιγμή. Δεν το παίρνουν προσωπικά. Ξέρουν ότι κάνουν το καλύτερο, αλλά πρέπει να καταλάβουν και αυτοί ότι τους θέλουν και στα καλά μαζί τους, αλλά και όταν δεν πηγαίνει και καλά η ομάδα. Γιατί λέει σήμερα λέει είναι χαρούμενοι, τις άλλες μέρες δεν είναι. Απλά λέει θέλουν να είναι καλά για να μπορέσουν και τους βοηθάει ψυχολογικά αυτό. Πραγματικά είναι έτσι, αλλά νομίζω ότι στα χρόνια που έχει παίξει ποδόσφαιρο, μια τόσο δυνατή έδρα, σαν το γιατί κουλέ, σαν το γήπεδο του Όφη. Δεν το έχει ξαναδεί, right? You've never seen people chanting like that and so passionate. No, not at all, no. Η πιο θερμή οπαδή. Ναι, πραγματικά είναι και το νιώθουν και το είδε από την πρώτη στιγμή που ήρθε. Να το ρωτήσω πώς του φαίνεται και η ζωή στην Κρήτη και κατά πόσο είναι ευχαριστημένος, αν έχει αντιμετωπίσει δυσκολίες. How's the life in Crete? Have you faced any difficulties? No. You having a good time? No, I have a very good time here. Like all the people I've met, they are very polite, they're trying to help and they make you feel welcome. So I'm here now for 2.5 months or 3 months already and I'm feeling very comfortable here. I'm liking it already. Like it's cool. Το αρέσει πάρα πολύ, περνάει πολύ καλά. Δεν έχει γνωρίσει κάποιον άνθρωπο που να μην έχει συμπαθήσει, να μην του φερθεί πολύ καλά. Και ξέρουμε όλοι πόσο φιλόξενοι είναι οι κριτικοί και σαν λαός. Και το ελληνικό ποδόσφαιρο, νομίζω θα συμφωνήσει και ο Γιώργος αυτό, με αφορμή βέβαια και τα επεισόδια τα οποία έγιναν και το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε. Το ελληνικό ποδόσφαιρο και ό,τι αυτό σημαίνει. Όλη η εικόνα του ελληνικού ποδοσφαίρου, πώς του φαίνεται. In general, how does the Greek soccer. How does it look compared to what you're used to? I think like every country have their own style of playing football. I think the Greek football, it's a very good level. It's more physique, but it's very similar to the other leagues. There's no big difference. Like, yeah, it's okay. I think it's the same. It's no big difference. Ότι είναι παρόμοιος αυτό που έχει παίξει, την ένιωσε τη διαφορά όταν πρώτο ήρθε, αλλά λέει κάθε χώρα είναι διαφορετική. Αλλά σε σχέση με αυτά που έχει κάνει τόσο καιρό, ότι είναι ίδια παρόμοια με αυτά που έχει. Θα ρωτήσω και με βάση το χθεσινό παιχνίδι, αλλά και κάποιες εμφανίσεις της ομάδας σε παιχνίδια που δεν ήταν αποτελέσματα. Με αυτό που έχει δει, πιστεύει ότι πραγματικά έχει δείξει ο Όφη ότι αξίζει να παραμείνει στην κατηγορία? Διότι και χθες η εμφάνιση ήταν πάρα πολύ καλή. Δεν ήταν μόνο η νίκη, ήταν και η εμφάνιση του ίδιου και των συμπαικτών του. So they're asking, do you think based on the performance yesterday and how you guys played that, if it was performance worth staying in the league? I think what will happen in the end, yeah, we will see what will happen. But we are trying to see game per game. And I think that yesterday we made a good start and showing ourselves and all the people that we are able to stay. Ότι σε κάθε παιχνίδι παίζουνε και δείχνουν τον καλύτερο τους εαυτό. Το έδειξε και το χθεσινό παιχνίδι. Και πιστεύουν ότι άμα συνεχίσουν να παίζουν έτσι, ότι δεν υπάρχει πρόβλημα να παραμείνουν. Ο ίδιος είναι αισιόδοξος. Υπάρχουν κάποια παιχνίδια πολύ σημαντικά μέσα στο Ηράκλειο, αλλά υπάρχουν και κάποιες αναμετρήσεις εκτός έδρας με πολύ δυνατές ομάδες, όπως παράδειγμα ο Άρης που έρχεται, ο Παναθηναϊκός. Δύσκολες αναμετρήσεις εκτός έδρας. Θεωρεί ότι ο Όφη μπορεί να πάρει τα αποτελέσματα που θέλει στο Ηράκλειο, αλλά μπορεί να πάρει και βαθμούς σε τέτοια ματς έξω. So there's a couple games that are left, but there's also two that are very big games, the one that ended the month and the next month. Do you think that Όφη as a team will be able to take the points needed so they can move forward? Like I said, if you say now like we'll make it and then maybe we won't make it, or we say we won't make it but we'll make it, it's like this we see per game. So every game we are going there to win. So from there on we will take it and we will see what will be the end. Yeah. So για αυτούς δεν έχει σημασία με ποιον παίζουν. Παίζουν τον καλύτερο του σε αυτό. Δίνουν τον καλύτερο του σε αυτό.
για να κερδίσουν. Και αυτό κοιτάνε. Και το κοιτάνε παιχνίδι προς παιχνίδι. Δεν κοιτάνε μακριά. Κοιτάνε το παιχνίδι που έρχεται να κερδίσουμε και να δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό. Είναι αισιόδοξος ο ίδιος ότι ο θα τα καταφέρει στο τέλος. You're positive that at the end we're going to make it. Yes, for sure. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αλλά να ρωτήσουμε τον Κρίστοφερ, η αλήθεια είναι πως όταν, εκτός από τη δική του μεταγραφή, όταν ήρθε ο ίδιος, ακολούθησαν και πολλές μεταγραφές και σίγουρα άλλαξε η ομάδα σε μεγάλο βαθμό του Όφη. Χρειάστηκε χρόνος, θεωρεί, και για τον ίδιο αλλά και τους συμπαίκτες του να προσαρμοστούν ότι τώρα αρχίζει ο Όφη να δείχνει τις πραγματικές του δυνατότητες, γιατί έχει αλλάξει σε μεγάλο βαθμό και η ενδεκάδα που παίζει στο κάθε παιχνίδι. So when you came transfer season in January, other players came along. Was it hard adapting and to the changes? And do you see the difference with the team after everyone came on board? For sure, it was a little bit different from what I was used to. But I think that the guys in the dressing room, they made it very easy for me to adapt. Like, they helped me in any situation that could help. And then, we also got the other players like Adil, Sakor, Philippe Vaz. I think they also bring like the, something extra to the team, something good. So I didn't know what was before here, but I think since now the second half of the season, like the players who came and all the players who are there, we are connecting good, and this you see on the pitch. Στην αρχή ήταν λίγο δύσκολο, αλλά αφού ήρθαν όλες οι μεταγραφές, ο καθένας φέρνει κάτι από το δικό του προσωπικό στοιχείο και ήταν, όπως είπα, λίγο δύσκολο στην αρχή, αλλά τώρα έχουν συνηθίσει να παίζουν σαν μία ομάδα και ο καθένας φέρνει κάτι διαφορετικό από εκεί που ήρθε και το στοιχείο του. Ο προπονητής του, ο Χάιμε Βέρα, όπως και ο Αλεχάντρο Ίσης, ο συνεργάτης του, αμφότεροι είχαν αγωνιστεί στον Όφη σαν ποδοσφαιριστές πριν περίπου 30 χρόνια. Έχει καταλάβει πόσο αγαπούν αυτοί οι άνθρωποι την ομάδα, διότι έχουν ιδιαίτερο συνέστημα για τον Όφη και ίσως αυτό παίζει ρόλο. The coaches, Jaime Vera and Alessandro Isis, as you know, they were Ofi players in the past. Do you feel their passion and how much they love the team and what they're trying to bring? Oh yes, for sure, for sure. You can see it, you can feel it, that they know this place already, that they know the club, that they know what the club needs. And this they try to give us every day in training, before every match. I think sometimes if they could, they would play also, but they can't anymore, but no. Το καταλαβαίνει και το γνωρίζει και αυτό που είπε τώρα είναι ότι άμα μπορούσαν, λέει, θα παίζανε και αυτοί, τόσο πολύ το θέλουν. Και βλέπουν την αγάπη που έχουν για την ομάδα και προσπαθούν κάθε μέρα να τους κάνουν και καλύτερους, από τις προπονήσεις μέχρι το παιχνίδι. Και είναι κάτι πολύ σημαντικό και που τους βοηθάει και αυτούς ψυχολογικά. Ήταν πολύ καλοί παίχτες. Έχει δει κάτι από την προπόνηση να καταλάβει πόσο καλοί παίχτες ήταν όταν έπαιζαν. They were very good players when they were playing. Have you seen anything in training that gives you an idea of how good they were? Yes, we was playing once football tennis. There was in my team. The only thing I can say that I lost. Είχαν παίξει ένα παιχνίδι και έχασαν οι παίχτες σε σχέση με τις ποδοσφαιριστές. Οπότε καταλαβαίνεις, Νικολέτα. Ναι, πραγματικά ήταν σπουδαίοι ποδοσφαιριστές και οι δύο. Να ρωτήσουμε τον Κρίστοφερ και για έναν προπονητή που είχαν συνεργαστεί στο παρελθόν, πολύ σημαντικό, τον Σάντεϊ Ολίσε, ο οποίος είχε παραχωρήσει στην εφημερίδα Νέα Κρήτη στον συνάδελφο τον Γιάννη τον Καλιακάκη μια συνέντευξη και είχε μιλήσει με τα καλύτερα λόγια για τον Κρίστοφερ όταν ο Κρίστοφερ έγινε μεταγραφή στον Όφη. Είναι πολύ τιμητικό για τον ίδιο όταν μιλάει ένας τόσο σημαντικός άνθρωπος του ποδοσφαίρου με τόσο καλά λόγια για σένα. He's mentioning about your coach that was saying some great things about you, and how did it make you feel, especially since you worked for a short period of time with him? I think this was a short time, but I think this was one of the best time of my life in football. Where for me, he was the best coach I had, also for the team in this time. I didn't read the article, but they showed me, and after I read it, and then I hope that he says something good otherwise. Δεν ήξερα ότι είχε μιλήσει γι' αυτό, ναι, και όταν το διάβασε, συγκινήθηκε και του άρεσαν αυτά που έγραψε. Ήταν ένας από τους καλύτερους προπονητές που είχε και έμαθε πάρα πολλά δίπλα του. Όμως, από ό,τι καταλαβαίνουμε, έχει δεθεί με το Ηράκλειο και τον Όφη. Έχει συμβόλαιο για άλλον ένα χρόνο μετά από αυτό το συμβόλαιο, μετά το καλοκαίρι, μέχρι το 2020. Φαντάζομαι ότι θέλει να συνδυάσει την παρουσία του εδώ με την παρουσία του Όφη στη μεγάλη κατηγορία, να μείνει για χρόνια
αν γίνεται. So your contract is for one more year after this is done, and do you see yourself staying longer? Like you want to be part of this team, right? For sure. That's why I signed for. I didn't sign only for 6 months. I signed for a longer time. Yeah, I want to grow with the team. I want to, do everything what's possible to give back to the team. So, yes, I could imagine staying longer. Ναι, οπωσδήποτε δεν ήρθε εδώ, λέει, για 6 μήνες. Θέλει να μεγαλώσει με την ομάδα, να είναι μέρος της ομάδας και να κάτσει για όσο μπορεί. Θα ήθελε να ρωτήσω κάτι τελευταίο. Ναι. Να επιστρέψει κάποια στιγμή με την ομάδα που παίζει τώρα σε χώρες όπως αυτές που έπαιξε πριν, στην Ολλανδία, στη Γερμανία, να παίξει με τον Όφη στην Ευρώπη. Γιατί γνωρίζει την ιστορία του Όφη, είμαι σίγουρος, και ξέρει ότι αυτή η ομάδα στο παρελθόν έπαιξε στην Ευρώπη και με διακρίσεις σημαντικές. Ναι. So you know that Offie used to play in Europe, yes. And do you want to take like be part of this team and then just go abroad and play against the teams that you used to play in Europe? For sure, that's. I think a footballer is always reaching for the maximum, what he can achieve. So, but I think we have to go step by step, and these are dreams. Dreams are there to make them true. But for sure, one day, why not? Είναι σίγουρα ένα όνειρό του. Απλά λέει προς το παρόν είναι βήμα προς βήμα. Να καταφέρουν κάποια πράγματα, αλλά σίγουρα θέλει, λέει, να το ζήσει και αυτό. Να τον ευχαριστήσουμε πολύ. Πραγματικά να το ευχηθούμε. Έτσι. Good luck and good job. Thank you. Και εύχομαι να τα ξαναπούμε, να είναι και ακόμα εμείς. Πιο πολλά τα χαμόγελα όταν βρεθούμε ξανά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε εμείς. Και ευχαριστήσουμε και τον Κρίστοφερ και την Ειρήνη για αυτή την συνέντευξη.